Γεια σας και πάμε απευθείας στο σημερινό μας topic. Πρέπει ή όχι να πάρει τερματοφύλακα ο Παναθηναϊκός τον Ιανουάριο? Καταρχάς, να πούμε πως αυτή τη στιγμή στους πράσινους υπάρχει κάτι το λανθασμένο ως λογική. Δεν είναι ξεκάθαρο ποιος εκ των λαφών Ντραγκόφσκι λογίζεται ως βασικός goalkeeper. Μόνο που είναι ανεπίτρεπτο σε αυτό το επίπεδο να υπάρχει αστερίσκο σε αυτή την ερώτηση. Η θέση αυτή είναι πάρα πολύ ευαίσθητη, δεν είναι σαν τις άλλες και πρέπει να είναι ξεκάθαρη η ιεραρχία ποιος είναι το νούμερο 1, ποιος είναι το νούμερο 2. Και δεν είναι μόνο αυτό το πρόβλημα. Τόσο ο Πολωνός όσο και ο Ιωβριανός goalkeeper έχουν δύο μεγάλα handicap. Είναι αμφότεροι παίκτες ψυχολογίας και ανεπαρκείς με την μπάλα στα πόδια. Μπορούν να κάνουν καταπληκτικά μάτς, αλλά την ίδια στιγμή μπορεί να γίνουν έως και αυτοκαταστροφικοί. Ο Ράφα Μπενίτεθ, όπως κάθε προπονητής όμως, δεν μπορεί να ζει με την ανασφάλεια του τι συμβαίνει κάτω από το goal post. Θέλει κάποιον εκεί που θα ξέρει ότι μπορεί να στηριχθεί πάνω του σε βάθος χρόνου, no matter what. Κάποιον που δεν θα τρέμει το φιλοκάρι του κάθε φορά που τον βλέπει με την μπάλα στα πόδια. Ναι, ο Παναθηναϊκός χρειάζεται τερματοφύλακα και τον χρειάζεται άμεσα. Ακόμα περισσότερο καθώς ο Λαφών θα λείπει στο Κόπα Αφρικα το προσεχές διάστημα. Αλλά υπάρχει ένα μεγάλο αλλά σε αυτή την ερώτηση, σε αυτήν την ιστορία και σωστά. Θα πρέπει να βρει στην αγορά κάποιον που θα καλύπτει πιστικά όλα τα ζητούμενα συν τη μακροπρόθεσμη προοπτική. Τύπου Μανδά ή Βλαχοδήμου. Παρεπιπτόντως να πούμε ότι ο Παναθηναϊκός το καλοκαίρι είχε πολύ ευνοϊκά δεδομένα για να πάρει τον Νόντι, δεν τα αξιοποίησε και τώρα θα πρέπει να χτυπάει το κεφάλι στον τοίχο. Μπορεί όμως να βρεθεί τέτοιο παίκτη μέσα στο κατοχήμονο. Τόσο καλό τερματοφύλακα δηλαδή που να καλύπτει όλα τα ζητούμενα. Ιδού η πραγματική απορία. Με τις πιθανότητες για πάντως για θετική απάντηση να μην είναι πολλές.